μπορείτε, αν θέλετε, να χρησιμοποιήσετε και το Microsoft Word από την έκδοση 2007 και μετά για να γράψετε χρησιμοποιώντας πάλι την ψηφιακή γραφίδα, πατώντας στο Review, Start Inking, σας εμφανίζεται αυτό εδώ το μενού, όπου μπορείτε να γράψετε όπως και στο πρόγραμμα PDF Exchanger μπορείτε να σβήσετε, μπορείτε να αλλάξετε χρώματα, μπορείτε πάχος γραμμής, επίσης μπορείτε να γράψετε κανονικά με το πληκτρολόγιο, και δίπλα, αν θέλετε, να γράψετε με το μολύβι. Μπορείτε να επιλέξετε είτε αυτό εδώ, είτε να επιλέξετε αυτό εδώ, και ούτω καθεξής. Μπορείτε μετά να σώσετε σαν έγγραφο PDF και να το μεταφορτώσετε πάλι στον προσωπικό σας φάκελο στην εκπαιδευτική πλατφόρμα της livelesson.gr. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.